Μέσα από τα σόου της Ζούλας Κορομιλά, άνοιξε το σπίτι του στην κάμερα του Superstar, ενώ μίλησε στον δημοσιογράφο Μιχάλη Κλεμένο για τη ζωή του, το χορό, αλλά και τους επώνυμους που συνεργάστηκε μαζί τους. Να πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Πόσα χρόνια έχεις στην Ελλάδα? Ήρθα για 6 μήνες βασικά και τώρα είναι 18 χρόνια. Η πρώτη σου δουλειά εδώ πέρα στην Ελλάδα ως χορευτής? Ως χορευτής, η πρώτη μου μεγάλη δουλειά ήταν με την κυρία Μαρινέλα και ο κύριος Πάριος. Τότε ήταν το Μεράιντα Club, το καινούριο Μεράιντα, το μεγάλο. Ήταν απίστευτο εμπειρία για μένα, επειδή η κυρία Μαρινέλα είναι πραγματικά κυρία και ο κύριος Πάριος ήταν καταπληκτικός άνθρωπος μαζί μας και ένιωθα πραγματικά που άξιζε να μείνω εδώ στην Ελλάδα γιατί περάσαμε σούπερ. Αγαπημένη σου τραγουδίστρια που θα ήθελες να την ξαναχορογραφήσεις? Είναι πολύ εύκολο το απάντηση, Αναβίση. Γιατί είμαι θαυμαστής Αναβίση, δεν λέω ότι για κανέναν άλλο τραγουδιστή, αλλά κάπως με την Άννα έχω χημεία. Έχω αυτό που μου αρέσει τη σκηνή της, τα τραγούδια της, ο τρόπο πώς είναι με τους χορευτές, είναι number one, ήταν οι πρώτες. Μία από τις πρώτες που πραγματικά το μπαλέτο δεν άφησε απλά να είναι 5, 6, 10 κορίτσια πίσω της οι χορευτές, να έχουν σημασία μέσα στο πρόγραμμα. Και νομίζω ότι πρέπει να είναι και πολύ καλή μαθήτρια, πρέπει να τα παίρνει εύκολα που λένε. Θέλει να κάνει. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θέλει να συμμετέχει στα τα χορευτικά. Τώρα χορεύει ή δεν χορεύει, τραγουδάει σούπερ και δεν χρειάζεται να χορεύει πολλά, αλλά κινησιολογικά είναι πάρα πολύ καλό. Εσένα η τηλεόραση πότε μπαίνει στη ζωή σου? Καλά που ρωτάς αυτό, γιατί έχει σημασία. Ο Φωκάς με κάλεσε για το εκπομπή που ξεκίνησε στο Μέγα με τη Ρούλα Κορομιλά, τον Μπράβο, και ξαφνικά κάτι έτυχε ένας χορευτής και χρειάζονταν κάποιον να πάρει τη θέση του και εγώ ήμουν αυτός. Μέσα σε 1 δευτερόλεπτα άλλαξε με το πάντα. Ναι, πραγματικά ο Φωκάς έφυγε από το παραγωγή και η Ρούλα και με παραγωγή βέβαια μαζί μου κάνανε πρόταση που έπρεπε να πω κατευθείαν ναι ή όχι, το κάνω ή όχι. Για τέτοια ευκαιρία ποιος λέει όχι και από αυτή τη στιγμή έχω γίνει χορογράφος της Ζούλα Κορομιλά στο Μπράβο και ξεκίνησε μια ιστορία στη ζωή μου για το επόμενο 5 χρόνια ασταμάτητα. Η Ρούλα Κορομιλά στη συνεργασία της έχουμε ακούσει πολλά για την Ρούλα. Ότι είναι επαγγελματίας, είναι απαιτητική στη δουλειά της. Πώς είναι? Να σας πω το αλήθεια, είναι μια φανατική γυναίκα για τη δουλειά της. Είναι ένα αξέχαστο εμπειρία αυτά τα χρόνια με την Ρούλα. Με βοήθησε πάρα πολύ και ψυχολογικά και επαγγελματικά και προσωπικά να περνάω αυτές τις δυσκολίες λόγω τη γλώσσα, λόγω του μεγάλου μέγεθος της δουλειά που είχαμε τότε. Θυμάμαι εκτός από τις φωνές που έκανε η Ρούλα πάντα που να γίνει αυτό που θέλουμε να γίνει, μας έκανε καλό και αυτό γιατί μας ξύπνησε κάπως και μας έδωσε έτσι έξω δύναμη να συνεχίζουμε. Φιλίες από αυτό το χώρο με τραγουδιστές έχεις κρατήσει? Και από το μαγαζί από Πάγια και από το Μπράβο. Όλα τα ονόματα πέρασαν. Αλλά τότε ήταν ακόμα, ας πούμε, έχει καλό μέλλον αυτή η Δέσποινα Βάζια, θα πει να ακούμε ξανά αυτή. Ρέμος, ας πούμε, με τη Ρούλα σπάνια τώρα πια, αλλά κρατάμε επαφή. Έχω ακούσει τι περνάει το τελευταίο καιρό. Με στενοχωρηθεί αυτό το πράγμα πάρα πολύ, αλλά το ξέρω που είναι πάρα πολύ δυνατή γυναίκα και θα ξεπεράσει όλα αυτά και θα τη βλέπουμε πάλι δυνατή. Με άλλη παρουσιάστρια που θα ήθελες να
συνεργαστής, αν έκανε κάποιο αντίστοιχο πρόγραμμα. Με τη Μαρία και τον Φώτη θα ήθελα να δουλεύω πάρα πολύ. Τρελαίνομαι το χιούμορ τους. Και το δύο είναι για show, σίγουρα. Όχι επειδή το εκπομπή που κάνουμε τώρα δεν είναι καλό, είναι super, το βλέπω πάντα. Αλλά πιστεύω μπορούσα να κάνω ένα super show. Δεν βλέπω καινούρια, φρέσκα, δυνατά πρόσωπα ως παρουσιάστριες στην ελληνική τηλεόραση. Θα ήθελες να υπάρξει μια ανανέωση, βλέπεις συνέχεια τους ίδιους και τους ίδιους. Βλέπω καινούρια πρόσωπα, αλλά δεν βλέπω αυτό το ύφος, αυτό το δύναμη, αυτό το κέφι για κάθε περίπτωση. Και για να χορεύουν, ας πούμε, να έχουν ωραία κίνηση, να έχουν ένα σούπερ παρουσία εξωτερικά, να έχουν πολύ καλό και δυνατό προσωπικότητα, να λένε τα πράγματα και να τραβάει πραγματικά το πρόσωπο από το κοινό στο σπίτι. Δεν βλέπω αυτά που είναι. Να σε πάω σε μια περσινή εκπομπή που θα είναι και φέτος, που άπτεται της αρμοδιότητάς σου. So you think you can dance. Πώς σου φάνηκε? If I think I can dance. Πιστεύεις ότι βοήθησε τους χορευτές στην Ελλάδα? Δεν είδα εδώ στην Ελλάδα από το reality, δεν είδα όλα και διαφορετικά στυλ χορού. Το είδα ένα-δύο. Και γιατί το έβλεπα και το αμερικάνικο βέβαια, γιατί κάποια στιγμή έγινε μια συζήτηση να είμαι μέσα ή να δεν είμαι μέσα. Τελικά ούτε δεν καταλαβαίνω γιατί τι έγινε, δεν είχα πάρει μέρος στο reality. Που θα ήθελα όμως, όχι μόνο στο You Think You Can Dance, μου αρέσει να έχω πολύ κοντά επαφή με τα παιδιά. Γι' αυτό θα ήθελα να κάνω κάποια στιγμή. Συγχώρεσες κάποιο από τα παιδιά, θα ήθελες να το έχεις στην ομάδα σου? Δεν είδα ποιότητα πολύ ψηλό στο You Think You Can Dance που θα μου έλεγε να κοίτα, κάτι ξέχασα, εκεί δεν το κοίταξε. Και βρήκανε για το reality κάπου άλλο τα παιδιά. Δεν είδα αυτό το ποιότητα, δυστυχώς. Η Κριτική Επιτροπή πώς σου φάνηκε? Δεν μου άρεσε τον τρόπο γενικά πώς μιλάνε με τους χορευτές. Αλλά φάνηκε πάρα πολύ από την Κριτική Επιτροπή, που τις κριτικές δεν ήταν αληθινές, ήταν για να τσιμπήσουν λίγο κάτι δεξιά-αριστερά πάνω στους χορευτές, να τραβάνε προσοχή από το κοινό, αλλά δεν ήταν αληθινές κριτικές για μένα. Θα συμμετείχες στην Κριτική Επιτροπή, αν σου κάνανε πρόταση? Ναι, θα ήθελα να πάρω μέρος στην Κριτική Επιτροπή. Στην τηλεόραση θα σε δούμε πάλι. Ναι. Και ένα πράγμα που ήδη ξεκινήσαμε τώρα με τον κ. Μικρούτσικο, σε ένα καινούριο παιχνίδι, θα πεις και ένα τραγούδι. Είναι καινούργια συνεργασία για μένα με τον Ανδρέα, γιατί στο παρελθόν μία φορά έχουμε κάνει κάτι. Και πάλι πίσω για τα παλιά, μαζί με τον κ. Σαρδίνη, ο Στέφανο, ο σκηνοθέτης. Είσαι πατέρας, έχεις μία κόρη και πρόσφατα έχεις γίνει και παππούς. Τα εικόνια σου, αν θελήσουν να ασχοληθούν με τον χορό, θα τα παρότρινες ή θα τα απέτρεπες? Όχι, δεν θα αφήσαμε τίποτα ως επαγγελματικό επίπεδο. Ως χόμπι, αν θέλουν, ναι. Φοβερό, δεν θα αφήσω τα εγγόνια μου να γίνουν χορευτές. Απίστευτο, απίστευτο και ήταν αυτό. Και το πιέσιμο σου, δεν θα γίνει. Ναι, καλά, καλά. Λοιπόν, για στα αφήστε τώρα ένα δεύτερο και θέλω να σας παρουσιάσω ένα καλεσμένο έκπληξη τώρα. Είναι το πολιτικό μας παρασκήνιο αυτό.